Ναι, γεια σας. Γεια σας. Με τον Αποστόλη να μιλήσω. Εγώ είμαι. Είμαι ο τσιγκάνος που είχα πάρει τηλέφωνο την άλλη φορά. Ο πολιτισμένος. Ο πολιτισμένος. Τι θες γύφτο? Δεν είμαι γύφτος, ρε φίλε. Πάλι τα ίδια θα λέμε τώρα. Μην τι με θα λέμε? Τι θες να σε πω? Απαγωγέα? Όχι, όχι. Δικό σου ήταν το κοριτσάκι ο Ξανθός ο Άγγελος? Όχι, μωρέ, εγώ έχω αγόρια. Αγόρια. Το Ξανθό αγόρι τότε, δικό σου είναι? Δικό μου. Δεν με λες να σε ρωτήσω κάτι. Δεν με λες, Destinator, τι θες? Κάνει μια εκπομπή στην τηλεόραση. Θέλεις κανένα γευτόπουλο να σε δώσω να. Πόσο τα δίνεις? Όχι πώληση. Ενοικίαση, νόμιμα πράγματα και ηθικά. Να δουλέψεις σε σένα, ρε. Να δουλέψεις στην εκπομπή, λέω. Σε μένα? Ναι. Εντάξει, γύφτο. Σπαζαρίνες είσαι πολύ, όλο γύφτο και γύφτο. Ξέρεις πώς είναι το όνομά μου? Πώς? Μανώλης. Αγγελόπουλος? Όχι. Τι? Μανώλης Σκέτο. Καλά, δεν μου κάνει εντύπωση. Όλοι οι γύφτοι ή Μανώλιδες λέγονται ή Λευτέριδες. Να σου πω. Το ελληνικό τους. Πρέπει να είσαι κομμουνιστής, Στα μούτρα σου. Λοιπόν, είμαστε απόγονοι του Οδυσσέα. Ποιοι? Εμείς, οι Έλληνες. Τους σας. Του Οδυσσέα. Ναι. Εγώ ντρέπομαι να πω τέτοια καραγκιουζιλίκια. Αν εσείς λέτε τον εαυτό σας απόγονο του Οδυσσέα, πείτε το. Θα μου πεις να ολοκληρώσω. Θα τρίζουν τα κόκαλα του Όμηρου. Ναι, όχι του Οδυσσέα, γιατί ήταν πονηρός ο Οδυσσέας και μην το συζητάμε. Και εφόσον είσαστε διατεθειμένος, θα σας πω το εξής. Εάν δεν εγνώριζα τα εξελισσόμενα γεγονότα που πάνε, θα είχα αυτοκτονήσει και εγώ. Αγαπητέ κύριε, είμαι 80 χρονών άνθρωπος. Αλλά γνωρίζω το εξής. Ότι όλοι αυτοί πουλάνε την πατρίδα για να έχουν αξιώματα, για να κάνουν την παγκόσμια κυβέρνηση. Και 10 χρόνια το Βυζάντιο είναι ελληνικό, ό,τι και αν κάνουν αυτοί. Τι έφταιγα, γιατί? Τι μου λέμε μεσημεριάτικα? Σας κερνάει γενώσιμα ο άλλος, τα πληρώνω εγώ. Τι πράγμα?